Με αφορμή τα δικά σας σχόλια σε προηγούμενο βίντεο που μιλήσαμε για αντιμετώπιση των FPV στο πεδίο μάχης, ας μιλήσουμε για ηλιόκανα. Τι ισχύει και τι όχι. Τι φαντάζεται πολλοί κόσμος και ποια είναι η πραγματικότητα. Στα πεδία των μαχών της Ουκρανίας, η υψηλή τεχνολογία συναντά την ομή παράδοση. Καθώς τα drones της αυτοκτονίας έχουν γίνει ο απόλυτος εφιάλτης του πεζικού, ένα όπλο του 19ου αιώνα επιστρέφει ως σωτήρας. Είναι όμως το ηλιόκανο η λύση στην απειλή των drones ή μήπως είναι μια ψευδαίσθηση ασφάλειας? Ας δούμε και τις δύο απόψεις. Ναι, το shotgun είναι το ιδανικό αντίμετρο. Για πολλούς στρατιώτες στην πρώτη γραμμή, ένα ηλιόκανο, καραμπίνα όπως έχουμε συνηθίσει να τα αποκαλούμε, όπως η ρωσική Saiga 12 ή οι δυτικές επαναληπτικές, είναι η μόνη ελπίδα επιβίωσης. Και ειδικά αν έχεις κάνει μια διαρρύθμιση για κυνήγι πουλιών, πάπιας ή κάτι αντίστοιχο, είσαι jet. Οι λόγοι είναι ξεκάθαροι. Η φυσική της διασποράς. Ένα τυπικό αυτόματο τυφέκιο ρίχνει μία σφαίρα τη φορά. Το να πετύχεις ένα μικρό drone που κινείται με 100 χιλιόμετρα την ώρα είναι σαν να ψάχνεις βελόνα στα άχυρα. Ένα ηλιόκανο όμως εκτοξεύει ένα σύννεφο από σκάγια. Δημιουργεί μια ζώνη θανάτου, όπου αρκεί μερικά μόνο σκάγια να βρουν έλικες ή την μπαταρία του FPV, που συχνά είναι εκτεθειμένη, για να εξουδετερωθεί η απειλή. Ανοσίαν στον ηλεκτρονικό πόλεμο. Σε αντίθεση με τα πανάκριβα anti-drone guns, η καραμπίνα δεν νοιάζεται για συχνότητες. Λειτουργεί πάντα, ακόμα και όταν κάθε ηλεκτρονικό σύστημα γύρω της έχει νεκρώσει. Ταχύτητα στην εγκύτητα. Στα τελευταία κρίσιμα 20 μέτρα πριν την πρόσκρουση, το shotgun είναι το ταχύτερο όπλο. Είναι ένα εργαλείο άμεσης αντίδρασης που δεν απαιτεί περίπλοκη σκόπευση και ειδικότερα τώρα που υπάρχουν ειδικά φυσίγγια, ειδικά πυρομαχικά για drones. Η αντίθετη άποψη όμως λέει ότι το shotgun δεν θα σε σώσει. Απ' την άλλη πλευρά, οι έμπειροι χειριστές drones δηλώνουν κοινικά: δεν μας νοιάζει να κρατάς καράμπινα. Ιδού γιατί. Το πρόβλημα της εμβέλειας. Το shotgun είναι αποτελεσματικό μόνο κάτω από τα 30-40 μέτρα. Αν το drone φέρει ισχυρά εκρηκτικά, ακόμα και αν το καταρρύψεις, η έκρηξη σε τόσο κοντινή απόσταση μπορεί να είναι θανατηφόρα. Ένα 10-inch FPV που κουβαλάει μία ενάρκη εναντίον κάποιου άρματος μάχης, ακόμα και αν εσύ το καταρρύψεις στα 20 μέτρα, οι πιθανότητες είναι ότι δεν θα ζήσεις για να πεις την ιστορία σου. Τακτικές ελιγμών. Ένας έμπειρος χειριστής, όταν έχει την επιλογή, χρησιμοποιεί γωνίες βύθισης και ταχύτητα που συχνά ξεπερνούν τα ανθρώπινα αντανακλαστικά. Μέχρι ο στρατιώτης να εντοπίσει τον drone, η επίθεση έχει ήδη ολοκληρωθεί. Η τακτική τους μήνους ή απλά πολλαπλά FPV. Μια καραμπίνα έχει συγκεκριμένο αριθμό φυσικίων. Αν αδειάσεις για να καταρρύψεις το πρώτο drone, το δεύτερο που ακολουθεί λίγα δευτερόλεπτα μετά θα σε βρει τη στιγμή που ξαναγεμίζεις ή τα σκάγια που έχεις διασπείρει νωρίτερα δεν θα είναι πια εκεί. Η τεχνολογία και οι τακτικές των drones ακόμα εξελίσσονται, ενώ το ηλιόκανο είναι αυτό που είναι. Και ακόμη και αν επιζήσεις αυτή τη φορά, το drone επιτήρησης που έχει κλειδώσει επάνω σου συνεχίζει να δίνει εικόνα στο αρχήγιο, οπότε σε λίγα λεπτά θα έρθουν τα επόμενα drone. Η μάχη ανάμεσα στα αντανακλαστικά του ανθρώπου και τους αλγόριθμους της μηχανής συνεχίζεται. Είναι το ηλιόκανο από το Silver Bullet όπως υποστηρίζουν πολλοί, ή απλώς ένα ψυχολογικό βοήθημα όπως θεωρούν οι χειριστές FPV? Θέλω να ακούσω τη γνώμη σου στα σχόλια. Αν ήσουν στο χαράκωμα, θα προτιμούσες ένα anti-drone jammer ή μια ημιαυτόματη καραμπίνα? Μήπως η αυτονομία της AI στα drone θα κάνει σύντομα άχρηστα ακόμα και τα σκάγια? Γράψτε μου την άποψή σου παρακάτω και μην ξεχάσεις να κάνεις εγγραφή για περισσότερες αναλύσεις από το μέτωπο των drones.